πριγκίπισσα το Σοδούλα. Μια φορά και έναν καιρό, στη Δανία, ζούσε μια κυρία που δεν είχε παιδιά. Πήγε να δει μια μάγισσα και τη ζήτησε. «Ω, σε παρακαλώ, δώσ' μου ένα δικό μου μωρό». Η μάγισσα της έδωσε ένα σπόρο σίκαλης και της είπε: «Βάλε το σπόρο σε μια γλάστρα και περίμενε ως την άνοιξη». Είναι τόσο χαριτωμένη. Το κορίτσι ήταν τόσο μικρό όσο το δάχτυλο της μητέρας και έτσι η μητέρα αποφάσισε να το ονομάσει πριγκίπισσα το Σοδούλα. Επειδή το κορίτσι ήταν τόσο μικρό, η μητέρα έπρεπε να είναι πολύ προσεκτική στο μεγάλωμά της. Κάποια νύχτα συνέβη ένα περιστατικό. Το επόμενο πρωί ανακάλυψε ότι δεν κοιμόνταν στο άνετο καριδότσουφλό της. «Χαριτωμένο κοριτσάκι, άκουσέ με. Αυτός είναι ο μοναχογιός μου. Πρόκειται να γίνει άνδρας σου. Στον δίνω γιατί σ' αγαπώ. Σας εύχομαι μακροζωία και κάθε ευτυχία. Να είστε αγαπημένοι». «Τι, γάμος?» «Περίμενε εδώ μέχρι να φέρω έναν μάρτυρα για την τελετή». Οι βάτραχοι όμως δεν τα πήγαιναν πολύ καλά με τα ψάρια στο ποτάμι. Έτσι τα ψάρια... Χρυσόμενη την πήρε μακριά με την ελπίδα ότι θα μπορούσε να γίνει φίλος με ένα τόσο χαριτωμένο κοριτσάκι. Η πριγκίπισσα όμως ήταν τόσο όμορφη που οι άλλες χρυσόμυγες τη ζήλευαν. Μετά ήλθε το καλοκαίρι. Υπήρχε αρκετό φαΐ και νερό στο δάσος και κανείς δεν ανησυχούσε για καταφύγιο. Αλλά όταν ήρθε ο χειμώνας, δεν υπήρχε φαΐ, ούτε ρούχα, ούτε σπίτι να μείνει και έτσι η πριγκίπισσα... Σώθηκε χάρη σε μια κυρία Ποντικίνα που ζούσε κάτω από τα στάχια που κόπηκαν σε ένα χωράφι σταριού. «Είστε ο σωτήρας μου. Τι να κάνω να σας ευχαριστήσω για το καλό που μου κάνατε?» «Τίποτα, μικρή μου πριγκίπισσα. Θέλω μόνο να μου κάνεις παρέα». Αρκετές μέρες αργότερα, ο πλούσιος γείτονας Τυφλοπόντικας και στενός φίλος της Ποντικίνας προσκαλέστηκε από την Ποντικίνα για τσάι. Σαν ταπόδοση του τσαγιού, ο Τυφλοπόντικας προσκάλεσε και τις δύο για δείπνο. Γυρίζοντας... «Ου, αυτό είναι ένα νεκρό χελιδόνι. Αυτά τα πλάσματα τυτιβίζουν φασαριόζικα. Γι' αυτό ακριβώς πεθαίνουν από την πείνα όταν έρχεται ο χειμώνας». «Νομίζω ότι πρέπει να είμαστε καλοί μαζί τους». «Αυτό πάντως είναι νεκρό. Πιο πολύ απ' όλα συχαίνω με το φως και αυτά τα πλάσματα». Την
ίδια νύχτα η πριγκίπισσα πήρε μια αχυρένια κουβέρτα και βγήκε κρυφά από το σπίτι. Η μεγαλόψυχη πριγκίπισσα δεν μπορούσε να αφήσει ένα νεκρό χελιδόνι παγωμένο στη χειμωνιάτικη νύχτα. Ω, είναι ακόμα ζωντανό! Δόξα τω Θεώ! Η πριγκίπισσα επισκεπτόταν κάθε μέρα το χελιδόνι για να το περιποιηθεί. Μου έσωσες τη ζωή. Δεν ξέρω πώς να σε ευχαριστήσω για την καλοσύνη σου. Θα φύγω μακριά στο πράσινο δάσος. Θα έρθεις μαζί μου, πριγκίπισσα. Όχι, λυπάμαι. Δεν μπορώ να φύγω, χελιδόνι. Ήθελε να φύγει, αλλά όταν σκεφτόταν αυτούς που θα έμεναν πίσω, δεν μπορούσε να φύγει. Γεια σου, χελιδόνι. Μια ωραία ανοιξιάτικη μέρα, ο τυφλοπόντικας ήρθε να ζητήσει το χέρι της πριγκίπισσας, κουβαλώντας πολλά δώρα και γλυκά. Όχι, δεν θα σε παντρευτώ. Σκασμός! Εγώ σου έσωσα τη ζωή και πρέπει να μ' ακούς. Ο κύριος τυφλοπόντικας συχαίνεται το φως του ήλιου περισσότερο από οτιδήποτε άλλο. Έτσι λοιπόν, και εσύ δεν θα ξαναβγεις έξω να δεις το φως του. Θα μείνεις εδώ. Αλλά όταν ετοιμάστηκε το νηφικό, η πριγκίπισσα ζήτησε από την ποντικίνα να δει τον ήλιο για τελευταία φορά. Αντίο, φωτεινέ ήλιε! Αντίο! Είσαι το χελιδόνι. Πριγκίπισσα το Σοδούλα, ανησυχούσα για σένα και έτσι γύρισα πίσω. Σε παρακαλώ, έλα μαζί μου σε εκείνη την όμορφη χώρα. Μα εγώ, μα... Ει, μη φεύγεις, γύρνα πίσω. Λυπάμαι, μα δεν μπορώ να παντρευτώ κάποιον που μισεί το φως του ήλιου και τα μικρά πουλάκια. Φεύγω, κυρία Ποντικίνα. Περίμενε. Πολλές μέρες αργότερα έφτασαν στη χώρα που το χελιδόνι είχε περιγράψει όμορφα. Η πριγκίπισσα ανακάλυψε ότι αυτά που έλεγε ήταν αλήθεια. Εκεί την περίμενε μια απρόσμενη ευτυχία. Ποιος είσαι εσύ? Χαίρο πολύ, πριγκίπισσα το Σοδούλα. Είμαι ένας άγγελος του λουλουδιού και σε περίμενα να έρθεις. Περίμενες εμένα? Ναι. Είναι γραφτό μας να... παντρευτούμε. Θα δεχτείς την πρότασή μου? Ναι, με τα χαράς. Η πριγκίπισσα το Σοδούλα ζήτησε από το χελιδόνι να πει γρήγορα στη μητέρα της το γεγονός, γιατί θα πρέπει να ανησυχούσε. Έτσι λοιπόν τελείωσε το μεγάλο και οδυνηρό ταξίδι της πριγκίπισσας το Σοδούλας, που από τότε έζησε αυτή καλά και εμείς καλύτερα.